Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε την πρώτη παρουσίαση αλλά και τη δοκιμή στο πολυαναμενόμενο μεγάλο ποινίο του παλμικού ανιχνευτή Scubatector Pro. Το Scubatector Pro, όπως γνωρίζετε, είναι ένας ανιχνευτής μετάλλων κατηγορίας τσέπης. Έχει την ικανότητα αυτή να διπλώσει και να γίνει πάρα πολύ μικρός, να μπει ακόμα και μέσα στην τσέπη μας, και είναι παλμικός και αδιάβροχος έως 60 μέτρα μέσα στο θαλασσινό νερό. Αυτό το μηχάνημα λοιπόν κατασκευάζεται από την Quest και έχει την πρόνοια της αλλαγής ποινίων. Μπορεί δηλαδή να πάρει και μεγαλύτερα μεγέθη ποινίου. Αυτό έχει γίνει με έναν τρόπο άκρος επαγγελματικό, ούτως ώστε να μην υπάρχουν κινητά και αποσπόμενα μέρη, τα οποία αδύναται να προξενήσουν κάποια εισρωή νερού. Αυτός λοιπόν είναι ο ανιχνευτής με το στάνταρ ποινίο, το οποίο βλέπετε εδώ είναι το μακρόστενο, αναδιπλούμενο πάντα, και το αναμενόμενο ποινίο ονομάζεται STP-20, έρχεται σε αυτή τη συσκευασία, STP-20 λοιπόν από την Quest. Το ανοίγουμε και το πρώτο πράγμα που παρατηρούμε προς μεγάλη μας έκπληξη είναι πως δεν έχουμε αγοράσει απλά ένα ποινίο, αλλά στην ουσία έχουμε αγοράσει και το κέλυφο στη χειρολαβή του ανιχνευτή. Για ποιο λόγο λοιπόν έγινε αυτό? Αυτό έγινε γιατί το μηχάνημα στην ουσία είναι ανταλλάξιμο. Μπορούμε δηλαδή να ξεπηδώσουμε εδώ αυτή την τάπα, η οποία μας εγγυάται την αδιαβροχοποίηση, έχει και διπλά όρη, να βγάλουμε έξω τα ηλεκτρονικά μέρη και να τα προσθέσουμε στο νέο μεγάλο ανταλλακτικό ποινίο, το STP-20. Κατόπιν βιδώνουμε την τάπα στο πίσω μέρος και έτσι είμαστε 100% εξασφαλισμένοι ότι δεν πρόκειται να έχουμε αποσπόμενα μέρη τα οποία μέσα στο νερό ενδέχεται κάποια στιγμή οι επαφές τους να χαλάσουν και να έχουμε εισρωή νερού. Αγοράζοντας λοιπόν το μεγαλύτερο ποινίο STP-20, στην ουσία έχουμε όλο το κέλυφος και τη χειρολαβή του ανιχνευτή Scubatector Pro. Το Scubatector Pro θα προχωρήσουμε για τη δοκιμή του STP-20 πολύ σύντομα και θα είναι συγκριτική δοκιμή με διαφορετικά μεγέθη μετάλλων. Το Scubatector Pro λοιπόν θεωρείται ότι είναι ο καλύτερος αδιάβροχος ανιχνευτής μετάλλων μεγέθους χειρός. Εγώ θα έλεγα γενικά ότι είναι ο καλύτερος ανιχνευτής μικρού μεγέθους. Για ποιους λόγους? Πρώτα απ' όλα είναι παλμικό. Ένας παλμικός ανιχνευτής έχει καλύτερη διαπεραστικότητα γενικά μέσα στο έδαφος και σε δύσκολο μετάλλο. Αλλά υπάρχουν και πολλοί άλλοι λόγοι. Όλα τα μηχανήματα στην αγορά αυτού του μεγέθους, τα οποία είναι αδιάβροχα μικρά φορητά, είναι σταθερά. Δηλαδή δεν μας δίνουν τη δυνατότητα να επιλέξουμε εμείς τη γωνία έρευνας, η οποία μας διευκολύνει και είναι πιο ξεκούραστη για μας, έτσι, ανάλογα το ύψος του καθενός ανθρώπου, και ειδικά όταν είμαστε μέσα στο νερό, δεν μπορούμε πάντοτε να διατηρούμε μία γωνία, θα πρέπει να την αλλάζουμε. Αυτό ονομάζεται εργονομία. Όλα λοιπόν τα μηχανήματα σε αυτό το είδος, τα οποία θα βρείτε στην αγορά από τους ανταγωνιστές μας, αλλά ακόμα και το παλαιότερο, το προηγούμενο μοντέλο, το οποίο συνεχίζει φυσικά να πωλείται στην αγορά, το Scubatector, έχουν σταθερή γωνία έρευνας. Θα πρέπει εγώ να κρατάω αυτή τη γωνία. Δεν μπορώ να κάνω έρευνα έτσι, δεν μπορώ να κάνω έρευνα αλλιώς. Οπότε το πρώτο κεφάλαιο στην επιτυχία αυτού του ανιχνευτή είναι ότι έχει ρυθμιζόμενη γωνία. Και τι σημαίνει αυτό? Εκτός του ότι μου δίνει την εργονομία και ξεκούραστη λειτουργία, μπορεί και να διπλώσει. Αν το κάνει αυτό, το μέγεθός του κατά τη μεταφορά γίνεται το μισό συγκριτικά με το προηγούμενο μοντέλο, αλλά και τους ανταγωνιστές μας. Έτσι είναι πιο μικρό και πιο διακριτικό. Αν το ξεδιπλώσουμε για να κάνουμε την έρευνα, θα δούμε ότι πάλι συγκριτικά με το παλαιότερο μοντέλο αλλά και τους ανταγωνιστές μας, το μέγεθος του ποινίου είναι διπλάσιο. Έχει διπλάσια κάλυψη. Με ένα πέρασμα δηλαδή καλύπτει διπλάσια επιφάνεια εδάφους. Και αυτό σημαίνει πιο πετυχημένη ανίχνευση και πιο ξεκούραστη λειτουργία. Δεν ανάγκη δηλαδή να κάνουμε πολλά και πυκνά περάσματα.
Άλλα χαρακτηριστικά τα οποία επάξια το κατατάσσουν να κερδίσει τον τίτλο του καλύτερου μικρού ανιχνευτή μετάλλων χειρός, μικρού αδιάβροχου, σε μικρό μέγεθος, έτσι, με καμία έκπτωση ως προς την απόδοση, του καλύτερου αδιάβροχου ανιχνευτή μετάλλων χειρός, είναι πως είναι πρωτοποριακός στο ότι έχει μια ψηφιακή οθόνη. Εδώ έχουμε λοιπόν μια οθόνη η οποία μας δείχνει όλες τις λειτουργίες του ανιχνευτή. Αλλά πολύ σημαντικά, μπορεί να μην ασχολούμαστε με τίποτα από αυτά τα οποία προσφέρει μέσα στο μενού του, να το ανοίγουμε και να ψάχνουμε έτσι απλά. Εδώ μας έχει μια μπάρα, μια εύχρωμη μπάρα, η οποία μας βοηθάει για το πόσο βαθιά είναι ο στόχος. Αν η μπάρα λοιπόν έχει φουλάρι, είναι κάτι επιφανειακό. Αν η μπάρα είναι βαθιά, αν ο στόχος είναι βαθιά, η μπάρα είναι άδεια. Αυτή την πληροφόρηση λοιπόν μπορούμε να έχουμε από την ψηφιακή οθόνη εδώ. Σε σχέση με άλλα μηχανήματα του ανταγωνισμού, αλλά και συγκριτικά και με το προηγούμενο μοντέλο, αυτά τα πλήκτρα εδώ ήταν πολύ σκληρά, ούτως ώστε κάποιος επαγγελματίας ζήτησε να βουτήξει πολύ βαθιά, πάνω από 10 μέτρα, στα 20 μέτρα, τα πλήκτρα να είναι σκληρά και να μην μπορούν να πατιούνται από την ίδια την πίεση του νερού. Εδώ τα πλήκτρα είναι πιο μαλακά, έχει γίνει μελέτη βέβαια, δεν πατιούνται από την πίεση του νερού, είναι πιο μαλακά και μπορεί ακόμα και ένα παιδί να το ανοιγοκλείσει χωρίς κάποια ιδιαίτερη δυσκολία. Οι καινοτομίες του Scuba Tector Pro συγκριτικά και με το προηγούμενο μοντέλο αλλά και με τους ανταγωνιστές του συνεχίζουν. Υπάρχει μία τάπα η οποία δίνει πρόσβαση στη φόρτιση, όλα τα άλλα σημεία του είναι στεγανά και αυτή εδώ η τάπα έχει διπλά O-ring, έχει διπλά λαστιχάκια, έχει ένα-δύο λαστιχάκια. Σε σχέση με το προηγούμενο μοντέλο, αλλά και άλλα μηχανήματα στην κατηγορία αυτή από άλλους κατασκευαστές, έχουμε δύο λαστιχάκια εδώ και αυτό εγγυάται καλύτερο σφράγισμα. Αλλά ακόμα πιο σημαντικό, θα δείτε ότι εδώ που βιδώνει η τάπα, αυτό είναι διάφανο, ούτως ώστε όταν βιδώσω εγώ την τάπα, να μπορώ να βλέπω ότι κατά λάθος δεν έχει μείνει εδώ άμμος, δεν έχουν μείνει ακαθαρσίες, οι οποίες μπορεί να σκίσουν τα λαστιχάκια και να είναι λόγος να έχουμε κάποια ενδυνάμει εισρωή νερού. Οπότε και αυτό το σκέφτηκα λοιπόν από την εμπειρία στην αγορά, την οποία αποκόμισε η Quest από το Scuba Tector, έκανε και αυτή τη σχεδιαστική αλλαγή. Αλλά οι πελάτες λοιπόν ζητούσαν και κάτι άλλο. Ζητούσαν κάποια προέκταση. Να έχουμε κάποια προέκταση. Μπορεί να ερευνάμε στην παραλία, δεν μπορούμε να σκύβουμε κάτω στο χώμα, ούτε είναι το πιο σωστό και ξεκούραστο να κάνουμε έρευνα καθιστή. Γι' αυτό το λόγο στο πίσω μέρος υπάρχει μια πρόνοια εδώ, θα δείτε. Εδώ μπορεί να βιδώσουν διάφορα εξαρτήματα, μπορούν να βιδώσουν εδώ. Και το πιο δημοφιλές από αυτό είναι ένας αντάπτορας. Ένας αντάπτορας λοιπόν, ο οποίος μας επιτρέπει, νάτος, είναι αυτός εδώ. Μπορούμε να βιδώσουμε εδώ τον αντάπτορα. Και σε αυτόν τον αντάπτορα μπορούμε να βάλουμε οτιδήποτε κοντάρι, ακόμα και ένα σκουπόξυλο θα μπορούσαμε να βάλουμε για παράδειγμα. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Εδώ έχω ένα παράδειγμα για σας. Αυτό γίνεται. Περνάει εδώ το κοντάρι και εδώ βιδώνουμε με κάποια βίδα. Υπάρχουν εδώ βίδες και ανταλλακτικές ακόμα. Δίνει πολλές ο κατασκευαστής. Μπορούμε εδώ να περάσουμε μία βίδα έτσι και να το σφίξουμε και να το ασφαλίσουμε. Κατόπιν η έρευνα στην παραλία είναι πιο ξεκούραστη. Είναι όπως ένας κανονικός ανιχνευτής για παράδειγμα. Ένας ανιχνευτής μεγάλου μεγέθους. Αλλά και στο νερό μέσα θα μπορούσαμε να βάλουμε αυτή την προέκταση. Αν δεν είμαστε και τόσο ικανοί δίτες, απλά στεκόμαστε με τα βατραχοπέδιλα στην επιφάνεια και θέλουμε να έχουμε πρόσβαση κάτω στο βυθό που βρίσκονται τα ευρήματα. Οπότε για αυτούς τους λόγους και για την απόδοση και για το βάθος και για την ποιότητα, η Quest με το Scuba Tector Pro έχει μονοπολίσει την αγορά, θεωρείται ότι είναι η κορυφή στους φορητούς ανιχνευτές μετάλλων, στους ανιχνευτές μετάλλων χειρός όπως τους λένε ορισμένοι, ανιχνευτές μετάλλων μεγέθους τσέπης θα έλεγα εγώ, αδιάβροχα μηχανήματα τα οποία είναι πολύ χρήσιμα ειδικά στους καλοκαιρινούς μήνες όταν κάνουμε διακοπές και βρισκόμαστε στην παραλία. Αυτά με λίγα λόγια τα πλεονεκτήματα του νέου υποβρύχιου ανιχνευτή Scuba Tector Pro. Να πω ότι έχει και USB τύπου C, η οποία φορτώνει και από τις δύο όψεις, δεν έχει δηλαδή πολικότητα. Έχει ένα πλήκτρο εδώ εσωτερικά στο οποίο μπορεί να κάνει reset, αν για παράδειγμα θέλω να καθαρίσω τη μνήμη του ανιχνευτή, να μην έχω δηλαδή παράσιτα, πατάω το reset και καθαρίζω ο ανιχνευτής. Και ένα κουμπάκι το οποίο μου επιτρέπει να κάνω κατάδυση πάνω από 10 μέτρα, γιατί μου ακυρώνει τα πλήκτρα, δεν πατιούνται τα πλήκτρα από την πίεση του νερού. Ο κόσμος όλος τώρα, οι πελάτες περίμεναν ένα νέο ποινίο.
για να δώσει μεγαλύτερη κάλυψη εδάφους και να δώσει και καλύτερο βάθος. Αυτό λοιπόν ήρθε πρόσφατα στο κατάστημά μας και ονομάζεται STP20. Εδώ βλέπετε ποια είναι η διαφορά του. Αυτό το ποινίο εδώ εστιάζει μόνον εδώ μπροστά. Αυτό το ποινίο εδώ έχει μεγαλύτερη επιφάνεια εστίασης, είναι μεγαλύτερο και έτσι καταφέρει να μας δώσει και μεγαλύτερο βάθος. Αυτές είναι οι διαφορές. Το Scuba Tector Pro και το ανταλλακτικό αξεσουάρ ποινίο του, το STP20. Πρόκειται λοιπόν τώρα να κάνουμε μία σύγκριση για να δούμε ποια είναι η παραπάνω απόδοση την οποία μπορεί να μας δώσει το STP20, το νέο ποινίο από την Quest για τα Scuba Tector Pro, με διάφορα μεγέθη αντικειμένων. Έχουμε και εδώ μία μεζούρα η οποία πάντοτε μας λέει την αλήθεια, δεν αφήνουμε δηλαδή τίποτα να εννοηθεί, δεν ωρεοποιούμε τα πράγματα, ξέρουμε ότι αυτός είναι ο καλύτερος ανιχνευτής μετάλλων χειρός και αυτές θα είναι οι πραγματικές, οι αληθινές, με ειλικρίνεια δηλαδή αποδόσεις, τις οποίες μπορείτε να περιμένετε είτε έχοντας αγοράσει το μηχάνημα είτε το ανταλλακτικό του ποινίο. Βέβαια, επειδή αυτός είναι παλμικός ανιχνευτής, θα παρατηρήσετε ότι μέσα στο αλμυρό νερό η απόδοση που θα σας βγάλει για τα διάφορα αντικείμενα είναι καλύτερη από ότι εκτός νερού. Μέσα στο αλμυρό νερό, ο παλμικός ανιχνευτής θα πάει καλύτερα. Μπορεί να δοκιμάσουμε εδώ ένα μικρό αντικείμενο στα 15 εκατοστά, μέσα στο νερό, στο αλμυρό θα το πάρετε στα 20. Αυτό ισχύει γενικά στους παλμικούς ανιχνευτές. Το αλατόνερο για κάποιο λόγο είναι πιο αγώγιμο και έχουμε κάποιο καλύτερο βάθος. Προχωράμε να κάνουμε συγκριτικό τεστ βάθους με 4 μεγέθη μετάλλων. Θα θυμηθούμε πόσο τα πιάνει το Scuba Tector και θα δούμε τη διαφορά, ποιο το κέρδος με το νέο ποινίο, το STP20. Ξεκινάμε με το Scuba Tector Pro και το βασικό ποινίο. Έχουμε βγάλει την τάπα για να ακούγεται καλύτερα ο ήχος. Και έχουμε αυτή τη γωνία εδώ, η οποία είναι φυσιολογική για την έρευνα. Ξεκινάμε. Το τοποθετώ εδώ, στην αρχή της μεζούρας. Είμαστε εδώ στο σημείο 0. Και ξεκινάμε με το μέγεθος ενός κέρματος 2 ευρώ. Είμαστε στα 13 εκατοστά. Εδώ πάει το 2 ευρώ. Προχωράμε σε ένα μεγαλύτερο αντικείμενο, το οποίο είναι κάποιο που μπορούμε να το βρούμε όλοι. Είναι ένα μέγεθος από κουτάκι αναψυκτικού. Και είμαστε στα 30, 29 εκατοστά καθαρά. Έχω ένα μεγαλύτερο μέγεθος για σας. Είναι μια μεταλλική καραβάνα, την οποία την ανιχνεύουμε στα 35 εκατοστά. Και για πολλές χρήσεις που ζητάμε να βρούμε ένα μεγάλο αντικείμενο, έχουμε και ένα κυβότιο πυρομαχικών, το οποίο μπορούμε να το φτάσουμε στα 42 εκατοστά. Το τι παραπάνω τώρα μπορούμε να κάνουμε, τοποθετούμε εκτός λειτουργίας. Μπορούμε να βγάλουμε τα ηλεκτρονικά από το μηχάνημά μας. Το μόνο που χρειάζεται είναι να ξεβιδώσουμε μία βίδα. Τα ηλεκτρονικά λοιπόν είναι ανταλλάξιμα και μπορούν να μπουν στο νέο ποινίο ή σε οποιοδήποτε μελλοντικό αξεσουάρ ποινίο έρθει από την Quest. Απλά τραβάμε και βγάζουμε έξω αυτό το μηχανισμό. Εδώ πρέπει να προσέξουμε ότι υπάρχει ένας οδηγός εδώ, μια έσοχη, ένα κανάλι αν θέλετε, το οποίο κανάλι βρίσκεται και εδώ και κατά αυτόν τον τρόπο περνάμε το μηχανισμό στο καινούριο μηχάνημα. Το πατάμε να κουμπώσει και μπορούμε φυσικά να βάλουμε και την βίδα. Βλέπετε πόσο μεγάλη κάλυψη εδάφους έχουμε, πιο μεγαλύτερο εύρος
δηλαδή στην έρευνά μας με το ποινίο STP-20, όταν κάνουμε σάρωση, σε σχέση με το ποινίο του βασικού εξοπλισμού, το οποίο έχει πιο στενή δέσμη. Βλέπετε πόσο πιο στενή δέσμη στην έρευνά μας έχουμε. Ξεκινάμε με το ποινίο STP-20, τοποθετημένο σε αυτή τη γωνία, κατάλληλη για έρευνα, με το δείγμα 2 ευρώ, στα 15 εκατοστά. Προχωράμε στο κουτάκι αναψυκτικού, για ένα μέγεθος που το βρίσκουμε όλοι. Αυτό είναι στα 34 εκατοστά. 35 εκατοστά. Είμαστε καθαρά στα 35 εκατοστά. Σε ένα μεγαλύτερο δείγμα, την καραβάνα. 42. 43 εκατοστά. Και για όσους ζητάνε κάτι μεγαλύτερο, έχουμε και το κυβότιο πυρομαχικών. Στα 50 εκατοστά. 50, 51, στα 51 εκατοστά. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό βιντεάκι για την απόδοση του νέου ποινίου STP-20 στους αδιάβροχους ανιχνευτές Scuba Detector Pro. Υπενθυμίζω ότι μπορείτε ανά πάσα στιγμή να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας ώστε να μαθαίνετε πρώτοι τα νέα και τις εξελίξεις στον χώρο των ανιχνευτών μετάλλων από το εικονίδι το οποίο βρίσκεται στο κάτω δεξί μέρος της οθόνης σας. Το καλοκαίρι έρχεται και σας εύχομαι καλές υποβρύχιες αναζητήσεις, καλές έρευνες και πολλά όμορφα ευρήματα να έχετε με τον Scuba Detector Pro, το νέο αδιάβροχο παλμικό ανιχνευτή μετάλλων χειρός μεγέθους τσέπης. Να είστε καλά φίλοι μου, για άλλη μια φορά. Γεια σας.